Καλωσορίζουμε τους Draft X στο Premium Sun και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Γεια σου Αντώνης. Πολύ μαζί. Μόλις σήμερα συνειδητοποίησα ότι αυτή είναι μόλις η δεύτερη συνέντευξη που παίρνω από εσάς, αν και γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια με όλους σας, σε το προσωπικό επίπεδο κιόλας. Η πρώτη ήταν λίγο μετά την κυκλοφορία του debut του Albus Sun ως Rust και από τότε άλλαξαν πολλά πράγματα. Πείτε μας λίγο για αυτές τις αλλαγές που έγιναν στη σύνδεση του συγκροτήματος και πώς προέκυψε. Ποιες πολλές αλλαγές. Από εκεί. Ναι, μιλούμε τώρα για τα τελευταία. Άντε Γιώργη. Κάνω με άλλο. Εντάξει, η αλλαγή προέκυψε παραπάνω με το ότι ο Τάσος πρέπει να πάει εξωτερικό λόγω δουλειάς. Και ο Αδάμος λόγω της δουλειάς παραπάνω και κάποια δικά του θέματα που πρώτα απλά για να ξέρει και ο κόσμος είναι και τσακωδικαμένοι, ούτε έχουμε καμιά παρεξήγηση μεταξύ μας και η Rust ακόμα για μας είναι η Rust. Εντάξει, και αυτόν ο λόγος που κρατήσαμε το όνομα και να το αναφέρουμε μετά τούτο δεν θέλαμε να σταματήσουμε και ούτε θέλαμε μετά από 10 χρόνια δουλειάς που είχαμε μαζί να ξαναξεκινήσουμε κάτι από το 0. Αν και πάλι μπορεί να μην ήταν από το 0 και όταν να ξεκινούσαμε, αλλά όλα τα τραγούδια που γράψαμε σαν τα μωρά μας. Άρα θα μπορούσαμε να σταματήσουμε να τα παίζουμε. Συμφωνώ με τα αρφό μου. Είχε μια φάση που είδαμε ότι οι πρόβες ήταν και λίγο πιο δύσκολες, ειδικά με τις δουλειές πράγματα. Και ήταν ένα πράγμα που ειδικά και ο Μοντάσο πήγαινε εξωτερικά, κάτσαμε και συζητήσαμε και με τον Αδάμο και με τα αδέρφια όλα και είπαμε ότι η Rust πρέπει να συνεχίσουμε με οποιοδήποτε τρόπο, γιατί όπως είπε και ο Γιώργος είναι η ζωή μας. Το λοιπόν, και ήρθαμε σε μια φάση ότι η αρχική φάση ήταν ήμασταν οι τρεις, όπως έκαναμε τη συναυλία στο TP και παίξαμε και τα 3-4 τραγούδια που ήμασταν μόνο οι τρεις μας. Είχε αρχίσει που και τον καιρό και βλέπαμε ότι ήταν δύσκολα με τις πρόβες και επειδή εμείς οι τρεις ευρεθούμαστε, έκαναμε εκείνον το πράγμα. Εντάξει, μεγάλη αλλαγή ήταν πότε το Σεπτέμβριο που πέρασε που ήμασταν μες στη σκέψη. Ήταν που ήταν να αποφασίσουμε να κρατήσουμε το όνομα, τα πράγματα. Και η αλήθεια είχε δυσκολία, δεν και που μια μέρα στην άλλη είπαμε να είναι Rust X και πάμε. Έρχεσαμε βρέθηκα με την Κατερίνα, προχώρησε καμπόσοι μήνες, ευκήγαν τα κομμάτια από μόνα τους. Είχε εμπνεύση. Ήρθαν οι μουσες δεξιά, αριστερά. Με δουλεύκαινουν οι κατάστες. Η Κατερίνα έφερε άλλον αέραν. Αλλά και που είναι θετικό είναι ότι είμαστε όλοι ένα. Ακόμα και ο Αδάμος και ο Τάσος μιλούμε. Ο Αδάμος είναι δικός μας φίλος, κάθε μέρα είμαστε μαζί. Δηλαδή και το πράγμα που υπήρχε είναι η συνέχεια του τώρα. Θα ήθελα να πείτε στον κόσμο που μας παρακολουθεί και μας διαβάζει τους ακριβείς λόγους, αυτό που πήγες να αναφέρεις εσύ, που σας όδησαν στην αλλαγή του ονόματος μετά την αλλαγή βέβαια του μέλος σας. Το Rust είναι τα άτομα που ξέρετε ήδη. Δηλαδή είναι τα 5 individuals άτομα. Μπορεί να ήταν και ο Αχιλλιάς πιο πριν και ακόμα ο Καλής πριν καν αλλάξουμε το όνομα. Αλλά σαν Rust, αν νιώθουμε άνετοι να βγούμε στη σκηνή και να πούμε ότι είμαστε οι Rust, είμαστε οι 5 που είμαστε πριν. Θα μπορούσα να συνεχίσουμε το όνομα Rust με άλλα μέλη. Για μένα. Τώρα ούτε λέω ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι στο μέλλον ή never say never, δηλαδή και Black Sabbath. Αλλά θα μπορούσα να συνεχίσω τώρα σε τον χρονικό διάστημα του Rust απλά με άλλα μέλη. Και ταυτόχρονα θα μπορούσα... Κάνω πω power. Θέλω να κλείσω 15 συντηρία πρώτα. Αλλά και ταυτόχρονα θα μπορούσα να βγω σε σκηνή και να μην παίξω τραγούδια το Rust. Γιατί μαζί μου τα γράψαμε, είναι τα δικά μας μωρά όπως αναφέρα πιο πριν. Άρα έπρεπε να κάνουμε κάτι για να μείνει και το όνομα,
αλλά ταυτόχρονα να είναι και κάτι νέο. Και το X είναι το πέμπτο μας γράμμα, που να μείνει σαν μυστικό να μου σημαίνει, για να δώσουμε και ενδιαφέρον και του κόσμου, να συνεχίσουμε το RUST ακριβώς να μου σημαίνει. Τώρα έχει έναν X και είμαστε ένα νέο έρα, το οποίο ναι, έχει τα πλήκτρα, έχει τα γυναικεία φωνητικά και παραπάνω προσπαθούμε να φτιάξουμε είναι η πολυφωνία. Δεν είναι μόνο τα γυναικεία φωνητικά, είναι να μπορούν να υπάρχουν 4 ειδών διαφορετικά φωνητικά σε ένα συγκρότημα. Αυτό που μπορώ να επισημαίνω εγώ παρακολουθώντας σας τα live που έχετε δώσει μέχρι στιγμής είναι ότι χωρίς να ξεχνάτε την ιστορία σας εννοείται ως Rust, όπως είπατε κιόλας, έχετε προσθέσει διαφορετικά στοιχεία στη μουσική σας και αυτό φαίνεται τόσο στις επιλογές σας στις διασκευές που κάνετε, όσο και στα νέα τα κομμάτια που έχετε παρουσιάσει μέχρι στιγμής. Θέλω να μας πείτε εσείς όμως με δικά σας λόγια, τι ακριβώς έχει αλλάξει μουσικά στους Rust. Η αλήθεια λέγεται που πάντα ακούγαμε μουσική, εκτός που heavy metal, επειδή όλοι είμαστε heavy metal, σίγουρα ακούγαμε και 60s classic, 70s progressive rock, ακούγαμε τα ούλα τούτα. Απλώς νομίζω τώρα επειδή, εντάξει, ειδικά οι τρεις μας μεγαλώσαμε λίγο και με εκείνη τη φάση που κάναμε παλιά, συνεχίζουμε την, αλλά με την εμπειρία των μουσικών ακουσμάτων που ακούμε, προσπαθούμε να βάλουμε και το progressive, και το AOR, και τη λίγο τη σκέψη την παραπάνω, και νομίζω διαφοροποιία μας λέμε παλιά, αλλά δεν είναι τέτοια διαφορετικό. Δεν ξέρω ότι δεν υπήρχε και παλιά, απλά πιάνεις τα στοιχεία. Πλέον έχεις ένα συγκρότημα, πριν είχες ένα συγκρότημα το οποίο είχες μια φωνή, 2 κιθάρες, μπάζουν drums. Τώρα έχεις ένα συγκρότημα το οποίο έχεις 4 φωνές, και keyboard. Άρα μόνο έκαμε μια άνοιξη νέους ορίζοντες. Τη στιγμή που βάλεις 4 διαφορετικές φωνές, σημαίνει και το μήκος διασκευών μπορείς να κάνεις, αλλά και στα δικά σου τα κομμάτια, 4 φορές πιο μεγάλο. Άρα γι' αυτό έπιασε και κοινόν το στυλ, ας το πούμε. Αλλά πάντα κρατώντας τις ρίζες. Έτσι είναι, με παραπάνω φωνές, κάνουμε το άτομο το άλλο να κουικάρει ξεχωριστό. Δεν είναι μονοτονία, το ίδιο. Ακούγεται κάποιον άλλο άνθρωπο, που και ο άλλος δεν είναι απλά backing vocals, ελίτσαμε και συνεχίζεται, πασάρεται, σκητάρει και πασάρεται. Έχει όντως, υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον, ναι. Δηλαδή οι εναλλαγές αυτές που κάνετε στο μικρόφωνο ναι. Και διαφοροποιεί και το είδος, ας πούμε. Δηλαδή, ας πούμε, ο Γιώργος έχει το δικό του το στυλ, ο καθένας έχει το στυλ το δικό του. Αν σας ρωτούσαν πριν μερικά χρόνια, ότι θα έχετε πλήκτρα και γυναικεία φωνητικά στη μουσική σας, όπως τώρα με την Κατερίνα, τι θα λέγατε? Η αλήθεια είναι ότι πλήκτρα είχαμε να αναφέρει που παλιά να βάλαμε. Δηλαδή, τον καιρό μας με τον Τάσο, συζητούσαμε το. Τώρα μπορεί να μην ήταν σαν έναν full μέλος του συγκροτήματος, απλά να υπήρχε μέσα στο background ή απλά για να δώσει έμφαση παραπάνω σε κάποια κομμάτια που ήδη είχαμε γραμμένα σαν Rust. Απλά δεν ήταν ποτέ η ευκαιρία, δεν το προχωρήσαμε. Τώρα να λέγαμε... Κοίταξε, ένα ωραίο πράγμα που βλέπεις είναι ότι και με ο Γιάννη, αφού πριν που ήταν ο Αχιλλέας, ο Γιάννης ήταν πάντα τζάμε. Και άκουε μας και ήξερε τα πάντα. Και μπήκε ντράμερ και ήταν το απίστευτο. Πάλι με την Κατερίνα γίνονταν πρόβες σπίτι, ανεξάρτητα αν ήταν Rust, αν ήταν jamming, οτιδήποτε να κάνουμε εμείς. Και θεωρείς ότι τα keyboard, γιατί η Κατερίνα δικαιωμένη και πιάνον και πούλα, θεωρείς ότι υπήρχε μες στην οικογένεια και μες στον jamming. Άρα υπήρχαν οι σκέψεις, αλλά δεν ήξερες πώς ήταν να κάτσει. Έτσι με θεωρείς ήταν ο κύριος λόγος, το προβάδικο μας φτιαγμένο για 5 άτομα, άρα δεν φορέ να μπείτε εύκολα άτομα, άρα αυτό δεν το βάλαμε ποτέ. Πλέον είσαι σε μια μπάντα που αποτελείται από 4 αδέλφια. Αδυνατό να θυμηθώ άλλη metal τουλάχιστον μπάντα με 4 αδέλφια. Πώς νιώθετε για αυτή την πρωτοτυπία? Ούλοι άλλο μας ότι μοιάζουμε με τους Jackson 5. Σαν του 4, έχουμε και μια μεγάλη αρφή, την Εφη. Είπαμε νης, αλλά να θέλουμε πάρα πολλά. Απλά επειδή έχει μια οικογένεια, έχει το παιδί της, να ξέρει λίγο δύσκολο είναι τα πράγματα. Αλλά ζω με αδέρφια. Εμένα, σαν Κατερίνα και σαν κορίτσι, το ότι ήρθαν να κορούαν να μπουν στο συγκρότημα τους,
Εγώ το πίστευκα, παρόλο που πάντα πνευματικά ήμουν τζάμε, πάντα άκουα τους, ήξερα τα που έξω, τα τραγούδια, μπορεί τα λόγια, αλλά τον τίτλο να μην τον ήξερα. Το κάθε ριφ, ο Παναγής πρέπει να μου φωνάζει «Κατρίνα Λατής», ξέρω εγώ, να ακούσεις το καινούργιο. Ο Γιάννης, ως τα μεσάνυχτα μέχρι drums. Είναι έτσι ματρικά Ο Γιώργος σταθερά των πάσων. Ένιωθα το ότι μπορούσαν να μου πούν, αλλά δεν το είχα και δεδομένο, γιατί πάντα και στα live τους πήραμε από Μιτσάν, που νομίζω στο τρίτο Power of the Night που με πειράσει. Απλά καθούμουν και με έβλεπα τους. Έχουμε το γελίο μες στην οικογένεια, ο παπάς μας έμαθε μας, βάλε μας δίσκους να ακούμε. Εντάξει, εξηγήσε μου ο Γιώργον το κακό. Ρε, άκου λίγο Black Sabbath. Κάμε με ρωτήσεις που βαγιά, ξέρω εγώ, αλλά εμένα αρέσκει μου προσωπικά που είμαστε τέσσερα αδέρφια και μες στη metal κοινωνία δεν υπάρχει, ας πούμε. Δεν είναι κάτι που έγινε γιατί επιλέξαμε το, κάτι που ήπρε τον δρόμο του μόνο του. Και το για μένα είναι το πιο σημαντικό. Και τώρα σαν Rust και Rustex, πάντα αρέσκει να τα κάνουμε κάτι πρωτότυπο, χωρίς να το κυνηγούμε. Εντάξει, είναι μια πρωτοτυπία που κάναμε. Σίγουρα, είχαμε και πολύ δυσκολία όμως, δηλαδή τα τελευταία μου και 63 στη Λεμεσό. Ναι, ήταν δύσκολο να τραγουδάς, να παίζεις drums ή ο Παναής κιθάραν και ο Γιώργος και να τραγουδούσει. Θέλαμε όντως άλλο άτομα, πιστεύω να προχωράμε πολλά το πράγμα. Ως τρίο δεν θα προχωρούσε. Ως τρεις, μπορεί και ναι, αλλά θεωρώ το λίγο πολλά δύσκολο. Δεν φτάνει τους ορίζοντες, ας πούμε, που ήδη κάποια κομμάτια μας έφτασαν. Δηλαδή ανοίξαν πάρα πολλά με το ακόμα το keyboard. Και ας πω κάτι, ήταν και έναν εμπόδιο για μας. Δηλαδή πρώτη φορά να παίζαμε με πλήκτρα. Άρα μας άρεσε και μας ότι είχαμε μια δυσκολία που πρέπει να την ξεπεράσουμε, γιατί εντάξει, είμαστε μουσικοί, θέλουμε, γιατί δεν είναι πάντα ούλα εύκολα. Και νομίζω ευκαιρίες καλό, να δείξει φυσικά. Το καλύτερο είναι να είσαι πας σκυρήν και είσαι με τις αδερφιάς σου. Και θεωρείς ότι όπως παίζεις, ας πούμε, τώρα η τελευταία... Όχι, νιώσα το παραπάνω στο Red που έκαναμε. Και στο Red αφήνουμε κάναμε πολλές συναυλίες, αλλά τώρα είναι και η Κατερίνα. Και θεωρείς αν μας τα κήποτα, ας πούμε, και άλλο... Ρε πέλε με, άλλος είναι και παίζει μαζί μας, ας πούμε, καταλάβες. Και είναι το συναίσθημα, και είναι η χημεία. Ντίζεις με οποιοδήποτε και να μπει ο καλύτερος κιπορτίστας, φωνή, θα το νιώθεις ποτέ. Τελειώνεις τις πρόβες, σουβλάκι μπύρα, καταλάβες, με τα αδέρφια σου. Κατά μας δεμένους. Επειδή λόγω, ξέρεις, περνάω καιρός, δουλεύει και κάποιες τις δουλειές του καθένας, χάνεται από τους φίλους του ή οπουδήποτε. Η αδερφότητα, επειδή είναι και η οικογένεια, κρατά παραπάνω, να βρεθείς παραπάνω φορές, έχουν και οι πρόβες, είμαστε παραπάνω δεμένοι. Και είναι πολλά καλό τούτο. Και ακολουθά και ο κόσμος, και ο κόσμος θωρεί και το πράγμα και θέλει να συμμετάσχει με το πράγμα. Και είναι μπέλα όμως. Να δώσεις μια οικογένεια του κόσμου, θέλουν όλοι να μπουν μέσα. Και είναι το πιο ωραίο πράγμα. Η Καταρίνα, όπως είπε και μόνη της πριν από λίγο, μεγάλωσες βλέποντας τα αδέρφια να παίζουν και να κάνουν αυτά που κάνουν. Σίγουρα. Έκανες και εσύ τις προσπαθίες σου με άλλες μπάντες όπως η Stack on Fight κλπ. Το είχες σκεφτεί εσύ ότι μια μέρα θα βρισκόσουν πάνω μαζί τους και ότι θα παίξεις μουσική μαζί με τα αδέρφια σου? Η αλήθεια, ως τα 17,5 που ήμουν τρίτη ηλικίου, στην αρχή του τρίτη ηλικίου, κάτι έβλεπα ότι πιάσα μου το keyboard προς με δώρο. Ήταν που ήμουν δευτέρα ηλικίου, 17 χρονών. Ξυπνώ το πρωί, έναν τεράστιο keyboard και δεν ήταν φτηνό keyboard, ήταν πολλά ακριβό. Και μου φάση, κάτι παίζετε τώρα, μου είδαμε. Θέλουν κάτι τούτο. Δεν μου κάνουν τώρα ποτέ. Αλλά είναι κάτι που ήθελα και εγώ πάντα. Keyboard, καλό, επαγγελματικό, δεν είχαμε ποτέ και είχε πράγματα που ακόμα δεν τα ανακαλύψα πάντα. Ήταν το πρώτο στοιχείο, αλλά ως την ηλικία ποτέ μου δεν επίστεψα ότι να έρθουν να μου πούν «Α, τέλα και εσύ πάνω». Να μου το προτείνουν, που για μένα ήταν πολλά... Ήθελα το πάντα. Έβλεπα τους και πάντα νιώθω ότι μπορεί σε μια κόρουα να μην το απουσύν, μπορεί επειδή με μίτσα τους αρφή και να έχει πολλές απειλές, μπορεί, αλλά εδώ που μου είπασαν και δίνουν μου και τη δυναμικότητα που έχουμε όλοι μαζί. Με το Stack on Fight τι θα γίνει, θα συνεχίσεις ή θα αφοσιωθείς στους Rustex πλέον? Μεγάλη αφοσίωση είναι να δω στους Rustex. Και ο λόγος είναι επειδή
κορούες, κάποια μέλη λείπουν στο εξωτερικό, να φύγουν στο εξωτερικό να πάσουν. Βλέπαμε το παραπάνω ότι είμαστε female band, ήμασταν το πρώτο female band της Κύπρου και θέλαμε να παίζουμε για την κάβλα μας, ας πούμε. Αλλά τούτο με τα αδέρφια μου ξέρω ότι έχω και την ώρα. Μερικές κόρες μπορεί να μην συμπίπτουν εξωτερικών και πράγματα, αλλά μην ξέρουμε ότι μπορώ να τα καταφέρουμε το πράγμα. Πήγατε στο στούντιο, ηχογραφείτε ήδη, έχετε ξεκινήσει τις ηχογραφήσεις για της νέας σας δουλειάς, πρώτη ως Rastex πλέον. Θέλετε να μας δώσετε ορισμένες πληροφορίες για αυτή τη δουλειά, πόσα κομμάτια θα γράψετε, πότε να το περιμένουμε κλπ. Ένα μπελάμος, δεν θέλω να πω σίγουρα, ενώ σου μπελάμος και μπελάμος που μένα. Τα δύο από τα τρία κομμάτια γραφτήκα το Σεπτέμβριο, ξεκίνησαν τις προβίζητρίες μας. Το τρίτο μας, το Revolution X, ήδη είχαμε κάποια riffs τελειωμένα, όχι να δούμε κάποιες ιδέες για ένα άλλο κομμάτι, αλλά ποτέ δεν προχώρησε, είχε μείνει στο ράφι. Και ήβραμε το σαν ευκαιρία και είναι το Revolution X. Άρα βασικά τα δύο από τα τρία είναι τέλεια νέα μουσική. Και το τρίτο είναι κάποιες ιδέες που είχαμε στα Rasta, αλλά ποτέ δεν τις είχαμε τελειοποιήσει. Τώρα εμείς να προσπαθήσουμε για να το βγάλουμε μέχρι το Power of the Night. Εντάξει, χωρίς να θέλουμε να το πιέζουμε, να αφήσουμε χαλαρά. Το σίγουρο είναι ότι στους επόμενους τουλάχιστον 6 μήνες, πολλά που λέμε, σίγουρα δεν θα υπάρχει κυκλοφορία. Τώρα τι να περιμένουμε από τούτα, όποιος δεν το είδε live, είναι Rastex. Δηλαδή μπορούμε να το κατηγοριοποιήσουμε. Είναι πράγματα που μας έβαλαν στον δρόμο του. Που ευκήκαν από το Σεπτέμβρη να πούμε και μετά είναι τα κομμάτια που μας βγάλαν στη σκηνή στο Rock City, ας πούμε. Και είναι πειρατμένα και 24. Είναι το... Έχουν αλλαγή που τα πρώτα... Ναι, σίγουρα. Φαίνονται αλλαγές. Και τα keyboard και οι φωνές. Δηλαδή αυτά τα κάποια κομμάτια που είχατε γράψει στο Rust είχαν μείνει, είχαν προωθηθεί, ο προορισμός τους τέλος πάντων ήταν να μπουν σε ένα άλμπουμ, κάτι είχατε ανακοινώσει κάποτε, το SOS, το... Ναι, είχαμε πολλά που παίξαμε live και μήνα. Δηλαδή αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να χρησιμοποιήσουμε. Στη δουλειά μας την όχι. Σαν Rastex όχι. Ούτε στη συνέχεια θεωρώ. Το μέλλον κανένας δεν το ξέρει. Αλλά το σίγουρο είναι ότι τα κομμάτια ξεχνιούνται. Δηλαδή κάπου γραμμένα κάτω που μας αλλού που τα έχουμε εμείς κάτω και ξέρουμε. Υπάρχουν στην προσωπική μας δισκοθήκη, άρα σίγουρα στο μέλλον θα τα περιμένετε γιατί δεν θα εμφανιστούν. Αλλά προς το παρόν όλοι. Ακόμα είμαστε στον δρόμο μας τώρα. Θα πούμε ότι είμαστε στην τελειότητα και προχωρούμε ευθεία. Ακόμα είμαστε. Πάμε στον δρόμο, θέλουμε δουλειά ακόμα. Και έχει πολύ έμπνευση τώρα. Ένας πετάσει ιδέα, άλλος πετάσει ιδέα, βρεθούμαστε οπουδήποτε, δηλαδή μπορεί να πάμε κάτω τα 4 αδέρφια και μια μπύρα, ρε μα τούτο. Πάμε σε συναυλίες, πρόσφατα ο Γιώργος είπε η Γερμανία στο Κιβιτρού, ήρθε γεμάτος ιδέες, πράγματα και τις ιδέες γίνονται υλοποιήσιμες, δηλαδή σταματά και γι' αυτό που είπαμε και γίνεται και αλλαγή, έρχονται ιδέες, γράφεις μουσική, αλλά πρέπει να μείνει κάτω μες στο κουτί, πρέπει να βγάλεις του κόσμου. Ένα από τα μεγαλύτερα μας προβλήματα στα Rust ήταν το ότι φτάσαμε σε ένα σημείο που φάμε τόσο πολλά δουλειά που αν είχαμε τραγούδια για να γράψουμε άλλο δυο άλμπουμ δεν είχαμε τον χρόνο να τα ηχογραφήσουμε. Και στο τέλος έμειναν πίσω. Το SOS συγκεκριμένα και το
Το Και το 1974 νομίζω γράψαμε το 2007. Έχουμε 15. Δηλαδή εγκρίμα. Και άλλα τόσα. Δηλαδή ακόμα με τον Ραδά μου πρόσφατα είχαμε σκεφτεί για να βγάλαμε πάνω και τα κομμάτια τα πριν Flames in Ice ακόμα. Γιατί παίζαμε με τον Ραδά μου το 2001-2002. Και είχαμε ήδη 3-4 κομμάτια γραμμένα που τότε απλά αφήσαμε τα πίσω. Είχαμε και ένα με ελληνικό στίχο για να καταλάβεις. Και ο εφιάλτης, Ναι, εφιάλτης. Και είναι κρίμα γιατί λόγω της δουλειάς, λόγω και των τιμών, γιατί αλλάξαν πολλά πράγματα. Εδώ καιρό που πήγαμε να ηχογραφήσουμε το 6 με 7 που πήγαμε να κάνουμε το πρώτο μας demo, αγοράζεις αυτοκίνητο με τα λεφτά που έδωσες για να το ηχογραφήσεις. Ενώ τώρα και ευτυχώς που εφητρώσαν και άλλα στούντιο, έπαιζαν οι τιμές κάτω και μπορούν να βοηθήσουν ακόμα έναν απλό συγκρότημα να βγάλει μουσική του. Παλιά ήταν έτσι. Άρα δεν μπορούμε πλέον να τα αφήσουμε το πράγμα. Γράφουμε νέα κομμάτια και όσο πιο σύντομα να μπορούμε να μπαίνουμε μέσα να τα ηχογραφούμε για να ζωντανέψουν. Γιατί απλά να τα αφήσεις πίσω είναι μια δισκογραφία μες στο δικό σου γραφιστή της ημέρας που δεν την άκουσε κανένας άλλος. Είναι και ένας τρόπος όταν γράψεις ένα κομμάτι, το τελειώσεις και μπορεί να προχωρήσεις και παρακάτω. Όσο μένει, ξέρω. Εν ο λόγος που είπαμε να αφήσουμε και τα ράστ πίσω, δηλαδή όπως τα είχαμε γράψει τότε, να μείνουν και αν θα ηχογραφηθούν ποτέ και τα κομμάτια, σίγουρα να μεταδούμε που τα γραφτήκαν και τα κομμάτια. Και είπαμε, αφήνουμε πίσω, γυρίζουμε σελίδα, να τα ξεχάνουμε, αλλά τώρα πάμε... Το βιβλίο Τζαμί. Πάμε στο νέο κεφάλαιο. Και εκτός από τις ιδέες τις μουσικές, έχουν προκύψει και ιδέες πέρα της μουσικής, το οποίο συνδέονται βέβαια, όπως το κόμιξ το που βγάλατε. Ναι, ακόμα έχει πολλά πράγματα. Δεν θα σταματήσουμε γιατί ιδίως και δύο από τα κομμάτια μας πρόσφεραν τώρα έχει κοινωνικό θέμα μέσα, λίγο πολιτικών, ιστορικών που θέλουμε να βάλουμε τα πράγματα και θέλουμε να προχωρήσουμε και στην Κύπρο γιατί ένα κομμάτι που γράφεις ο κόσμος και πολλές φορές το ήχος της Κύπρου είναι τόσο καλό στα live, δεν καταλάβει τους στίχους ούλα τα πράγματα και θέλουμε με οποιοδήποτε τρόπο να καταλάβει και το κομμάτι και αν η ιστορία του, πώς θα προήλθε. Να μην νιώθαμε τώρα που το γράφαμε. Και το θέμα της πρωτοπορίας που είπες πριν, δηλαδή πάντα θέλουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, μα γι' αυτό παίζουμε μέτα. Μπορεί να παίζουμε οποιαδήποτε άλλη μουσική και να είμαστε και πιο κερδοφόροι και πιο άνετα στη ζωή μας. Αλλά ένας από τους λόγους που επιλέξαμε το είδος μουσικής, που είναι ούτε εμπορικό, ούτε μπορεί να σε κρατήσει στη ζωή σαν δουλειά, να το πούμε, είναι για να μπορούμε να δείχνουμε τον αληθινό μας εαυτό πέρα της καθημερινότητας και της ρουτίνας που έχουμε. Άρα αν θα το κάνουμε και εκείνο σε βάση μιας ρουτίνας, καλύτερα μην το κάνουμε. Μάλιστα. Φυσικά θεωρώ ότι οι συναυλίες θα συνεχιστούν με κορυφαίες στιγμές του καλοκαιριού που έρχεται το Power of the Night και το Rock You to Hell στην Ελλάδα. Ωραία ευκαιρία. Θεωρούμε ότι αυτό είναι μόνο η αρχή, έτσι. Ναι, σίγουρα. Σιτσάλα. Να έχει πολλά ακόμα. Κύπρος ενωμένη και αντιμέτωπα ενωμένο. Είμαστε μέσα σαν νησί που έχουμε μια τεράστια ιστορία και αρχαία και πολλά κοντινή ακόμα ιστορία που πέρασε που εγκρίνουν να απλά και είναι απλά να τα προσπερνούν και να προχωρούν σε ό,τι έρχεται. Με το να θυμούνται λίγο τι έγινε τους μες στον τόπο και τους ήρωες νομίζω να μην είναι ένα στίγμα με το heavy metal μουσική. Συνδυάζουμε τα και ευκαιρνεί κάτι πολλά δυνατό για μας. Να δείξει έξω. Η μουσική δεν μπορεί να σταματήσει ούτε πολέμους, ούτε κρίσεις, ούτε οποιαδήποτε κοινωνικά προβλήματα υπάρχουν. Μπορεί να επηρεάσει όμως.
Άρα μπορούμε να βάλουμε και το λιθαράκι για να ταράξουμε λίγο τα νερά τους, να το κάνουμε. Μπορεί να επηρεάσει, μπορεί και να καταγράψει. Μπορεί. Σίγουρα. Τα πάντα. Πράγματα που μες στη ζωή μας ακόμα γίνονται. Απλά κάτι είχε ένα φακό μπροστά ένα γυαλί και δεν τα βλέπεις. Να είμαστε πάντα ένα μικρό αγκαθάκι σε μέρα να συμπάμε. Και έναν καλό πάντα που είμαστε και κάνουμε το ρεμός Rastex, είναι ότι και η Rast παγιά και η Rastex είναι μόνο τα 5 άτομα και τα 4 άτομα που είμαστε τώρα. Δηλαδή προσπαθούμε με την κάθε συναυλία που κάνουμε και όλα τούτα, ο καθένας προσωπικά είναι ο παδός για μας, είναι φίλος. Δηλαδή και προσπαθούμε με οποιοδήποτε τρόπο είτε να συμμετέχουν μέσα με θεατρικά, είτε να βοηθήσουν να κάνουν αφίσες, όπως μας βοηθήσαν η Νικολέτα Κυπριανού και στο κόμικο ο Καλής ο Γέα. Δηλαδή Πολλά πολύ φίλος ο Καλής. ο Χαΐλο Καλιστράτου και προσπαθούμε να πούμε με τις συνεργασίες με τους φίλους μας να δείξουμε και δουλειές που μπορούν άλλοι να κάνουν. Δηλαδή το metal είναι μόνο άτομα που παίζουν μουσική. Δηλαδή και εσύ Αντώνη μου ας πούμε, εσύ κάνεις τώρα ας πούμε το χρόνο μου σαν μπορείς να καταλάβεις πόσο διάς push στο heavy metal και βοηθάς το. Έχουμε ακόμα τόσο άλλον κόσμο μες στην Κύπρο που μπορεί να κάνει το πράγμα. Σπεν τελειώνει μια συναυλία και όλοι περιμένουν να γράψεις το άθρο. Τώρα είτε καλό είτε κακό, δεν έχει σημασία, αλλά είναι κάτι, το πράγμα διά ζωή. Άρα αν το αφήσουμε μόνο στη μουσική, θα αναπτυχθεί. Ενώ η μουσική είναι μια τέχνη. Άρα αν μπορούμε και εμείς σαν Rastex να βοηθήσουμε κάποια άτομα να αναδείξουν την τέχνη τους μέσω της μουσικής, δηλαδή είναι πολλά τα πράγματα. Δεν είναι μόνο ένα σχέδιο. Έχει το θέατρο, έχει πίεση, έχει πολλά πράγματα που μπορούν να βοηθήσουν. Γιατί να τους αφήσεις κλειστούς, γιατί δεν με δοκιμάσεις κάτι καινούργιο. Σίγουρα, ναι. Άρα κάνεις μια metal κοινότητα με αυτό το πράγμα. Και μια ομάδα, μια οικογένεια. Από εμφάνιση σε εμφάνιση δείχνει να δένεται ως σύνολο, όλο και περισσότερο. Που πίνουμε και όλοι όμπο. Σε ποιο επίπεδο πιστεύετε βρίσκεστε τώρα και τι περισσότερο να περιμένουμε εμείς να δούμε στο μέλλον? You see nothing yet. Ακόμα τώρα ξεκινούμε. Δηλαδή και οι 3 συναυλίες μας που κάναμε ήταν καθαρά εισαγωγικές. Πρώτα απ' όλα για την Κατερίνα στο ΡΕΜΠ, αλλά και σε εμάς, στο τι παίζουμε. Γιατί αλλάξαν πολλά τα πράγματα. Έχουμε πολλή δουλειά και να δείτε και εσείς πολλή διαφορά. Αλλά είμαστε σε καλό δρόμο. Προχωρούμε δυνατά. Και ασχέτως αν έχουμε και τις δουλειές μας και τα προσωπικά μας και έχουμε και δυσκολίες αλήθεια και τώρα όλα είμαστε βρεθικά με τα αδέρφια και κάνουμε πρόβες κάθε μέρα και έχουμε δυσκολίες, πολλές. Αλλά μόνο επειδή έχουμε και το πείσμα να το κάνουμε, είναι να πάει καλά. Και ήδη ευκήκαμε αρκετά κομμάτια τώρα που δεν το μαρτυρώσαμε. Φοράμε το δρόμο μας. Και περάσαν τα χρόνια, δηλαδή έρχονται μητσί, έναν παράδειγμα, έναν μητσί που το κάνω μάθημα και έρχεται και λέει μου «Κύριε, να μπουν τη Rast, να μπουν καμόν, όλα τούτα». Και θωρείς ας πέν, το δίχε η νεολαία, 8-9 χρόνων μητσίς, είδαν που το ίντερνετ, πράγματα, πληροφορίες, ήρθαν και κάνουν περίληψη το Part of the Night και θωρείς ότι υπάρχει μια συνέχεια. Κατάλαβες, δηλαδή, όπως εμείς ερχόμαστε τώρα και είμαστε καλύτεροι με τα live, με τα συνδυο πράγματα, πολύ νίσκησε ο κόσμος της Κύπρου. Και είμαστε όλοι έναν παραπάνω, οι μπάντες, πήγαμε μπάντες να μέσα πολλά ώρες. Πρέπει να το ζωντανεύσουμε και ζωντανεύτηκε φυσικά, απλά πρέπει να προχωρήσει. Επειδή αν δεν το προχωρήσουμε εμείς είναι να σβήσει, δεν έχει και όλο. Να σβήσει να μείνει μόνο στα κομπιούτερ και οι μουσικές στα CD, δεν να μείνει κάτι άλλο. Αν μεν πεις να κάνεις στη αυλία όπως θα κάνεις σαν το λεωφορείο, παρέα, πόσα άτομα, βρεθού, μα μιλούμε για heavy metal μουσική, όχι για ράδιο, boombox, σαβάνι. Θέλει heavy metal, θέλει πάρτι το heavy metal. Δεν μπορείς να είσαι κλεισμένος μες στο γραφείο σου και να περιμένεις να γίνει το πράγμα. Αλλά θέλει κόπο. Γίνεται κάτι εύκολο. Θέλει χρόνο, θέλει προτεραιότητες, θέλει να αφήσεις πράγματα πίσω. Θέλει πρωτοβουλίες από ανθρώπους, πάρτις ροκκαρόλα χρώμιου σάμ και μόνο ότι πάει μετά, καταλάβες, να συμμαζεύεται ο κόσμος. Ούλους και είναι σημαντικό να γίνεται που ούλους το πράγμα. Να μην πέφτει το βάρος σε ένα μέρος μόνο.
Γιατί δεν μπορεί να το σηκώσεις, πρέπει να γίνει μια ομάδα. Πούλους μας να βοηθηθεί και να φτιάξει τη σκηνή. Σκέψου ότι είμαστε ένα νησάκι, ας πούμε, πόσα συγκροτήματα περάσαν, πόσα συγκροτήματα ηχογραφήσαν, πόσα μαχαζιά ανοίξαν και πάει σε μεγάλες χώρες και μπορεί να μην έχουν τόση ιστορία. Δώσου κάτι λαλί του. Και μιλούμε τώρα για... Έχουμε ηλικίες που 18 χρόνων και πάμε. Ναι, αλλά μιλούμε για μουσική heavy metal που έχει το πάρτι μέσα, έχει δυναμικότητα. Ναι, που μεγαλώνισκουμε, οκ, πάμε πιο jazz, πιο χαλαρά, να παίξουμε σε καμιά τρύπα. Μιλούμε για δυνατά πράγματα. Αν θυμάμαι το Paranoid ένα, επειδή ήταν και ο Γιάννης στην ομάδα που κάναμε το Paranoid, ήταν 14 χρονών. Ήταν 14 χρονών και ήταν οργανωτής του Paranoid ένα, ας πούμε. Και άλλοι τώρα κομπάρε ένα μου είδα. Είναι ένα πράγμα που πείσμα για μένα και... Απλά για η μουσική είναι rock and roll και heavy metal, δεν έχει κάτι. Μιλούμε για αληθινό πράγμα. Με digital και μαλακίες. Αληθείες. Φτάνοντας προς το τέλος της συνέντευξης, θα ήθελα να μας δώσετε ένα μήνυμα προς όλους τους φίλους των Rastex, αλλά και τους αναγνώστες που μας διαβάζουν και μας ακούν. Ένα μήνυμα. Σκεφτείστε. Τεσί ώρα. Ένα πράγμα. Τι το περιμένετε. Επειδή... Σίγουρος ο Παναγής είναι να πει ο heavy metal πανικό. Επειδή θέλουμε πολλά δίπλα μας ο Τάσος και ο Αδαμός. Και τα ακόμα που κάνουμε τώρα τα meeting και ξέρω εγώ νιώθουμε ότι λήφθηκε κάτι αλήθεια για μένα. Για όλους μάρα. Αλλά εντάξει, είναι ένα πράγμα ότι συνεχίζεται, δεν σταματήσει. Ναι, αλλά να σταματήσει είναι μια συνέχεια. Όλοι είμαστε. Εν τζάμε, ας πούμε, η μισή μας ψυχή, ας πούμε, για αθηκά πλάσματα. Εν έφυγαν και τελειώσε. Δεν και ξέρεις ποτέ. Το λέω κυμοβέγια, heavy metal πανικός. Θα σου δω πας στην κελέ. Έλα κοντά για να σου πω. Όχι. Χάσαν το ωραία. Τα τσιαναξιάζει. Τα τσιαναξιάζει. Απλώς ούλο... Ξέρετε πάει σε μετά πάει, εγώ δεν το ξέρω. Εντάξει. Βασικά θέλουμε να μεταδώσουμε ότι να συνεχιστεί το πράγμα και να μας παρεξηγούν που ακούσουν όλοι οι heavy metal και ότι εγκατσάριες και πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι είναι τα πιο καλά μωρά του κόσμου και ότι προστατεύκουν τους πιο μητσούς και θέλουν να στο μεταδώσουν γιατί είναι πράγμα που παρασύρεσαι που κακό πράγμα. Είναι ότι διάσου δυναμικότητα να συνεχίσεις και να... Είναι μια δύσκολη ζωή, είναι η Κύπρος, έχει κρίση στα τσιφκιά μας. Εμείς να τη συνεχίσουμε και δεν έχει τίποτε. Εδώ γιατί θα χτυπά να πει του κομμελούς και ένα ακούς ράστες. No way, είπε ένα τσίτσια. Άντε κοπέγια, heavy metal σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Έτσι, απόψε έχει πάρτι ο Αντώνης που κάνει. Ποιος κάνει πρόβλημα για το Zoom και το